Αυτά τα σημάδια στο έδαφος εδώ στα βουνά του Αραράτ, ότι αυτά είναι τα τελευταία απομεινάρια της Κιβωτού του Νόε, σαν ναυαγή, αν θέλετε, εδώ σε αυτή την πλαγιά του βουνού. Οι επιστήμονες έφτασαν επιτέλους στο κρυφό εσωτερικό του χώρου της Κιβωτού του Νόε και αυτό που βρήκαν μέσα είναι χειρότερο από τι ήταν προετοιμασμένος να δει κανείς. Βαθιά στα βουνά της Ανατολικής Τουρκίας, στην ακριβή περιοχή που κατονομάζει το βιβλίο της Γένεσης, μια ομάδα άνοιξε μια τρύπα σε μια κορυφογραμμή που δεν θα έπρεπε να υπάρχει και έριξε μια κάμερα στο σκοτάδι. Η τροφοδοσία λύθηκε. Η σκηνή σίγησε. Ο επικεφαλής ερευνητής βγήκε έξω και αρνήθηκε να επιστρέψει. Το βίντεο δεν έχει δημοσιευτεί. Ο χώρος έχει κλείσει ήσυχα. Λοιπόν, τι υπάρχει εκεί μέσα και γιατί δεν μας το λένε? Ένα πλοίο στο λάθος βουνό. Ξεχάστε το Αραράτ. Εκεί είναι που όλοι έχουν σπαταλήσει τη ζωή τους ψάχνοντας. Η εικόνα του Θεού. Έχουμε την παρουσία του Θείου στην γενεαλογία μας και όλα αυτά ανάγεται στον Νόε. Παγώνοντας σε παγετώνες, τραβώντας κάμερες μέσα από πάγο, επιστρέφοντας με κρυοπαγήματα και κακές φωτογραφίες. Η πραγματική τοποθεσία βρίσκεται περίπου 20 μίλια νότια, στην πλαγιά ενός μικρότερου, πιο άγωνου βουνού που ονομάζεται Όρος Τεντουρέκ. Το έδαφος εκεί είναι ηφαιστειακό και σχισμένο. Ο άνεμος δεν σταματά ποτέ. Τα χωριά στην κοιλάδα από κάτω είναι από τα παλαιότερα συνεχώς κατοικημένα μέρη στη γη. Να τι συμβαίνει. Οι άνθρωποι που ζουν εκεί έχουν ένα όνομα για το σχήμα στην πλαγιά από πάνω τους. Το αποκαλούν πλοίο. Το αποκαλούν έτσι εδώ και γενιές. Πολύ πριν εμφανιστεί κάποιος με δορυφόρο ή εγχειρίδιο για να διαφωνήσει μαζί τους. Από το έδαφος. Δεν μοιάζει με τίποτα. Απλώς άλλη μια κορυφογραμμή σε μια χώρα γεμάτη κορυφογραμμές. Από τον αέρα. Το σχήμα σε κάνει να ξεχωρίζεις. Μακρύ, στενό, συμμετρικό. Το όρος Αραράτ. Το θρυλικό σημείο ανάπαυσης της Κιβωτού του Νόε βρίσκεται πολύ κοντά. Κονικό και στα δύο άκρα. Σχεδόν 3 γήπεδα ποδοσφαίρου από άκρη σε άκρη. Οι αεροφωτογραφίες που τραβήχτηκαν το 1959 ήταν η πρώτη φορά που ο έξω κόσμος το είδε πραγματικά. Ένας Τούρκος λοχαγός του στρατού, ονόματι Ιλχάν Ντουρουπινάρ, έκανε αναγνώριση για το ΝΑΤΟ όταν εντόπισε το περίγραμμα και το φωτογράφησε. Τη στιγμή που αυτές οι φωτογραφίες έφτασαν στα γραφεία των στρατιωτικών αναλυτών στην Τουρκία, άρχισαν οι ψίθυροι. Τι θα γινόταν αν καθόταν εκεί πάνω όλη την ώρα σε κοινή θέα, ενώ όλοι σπαταλούσαν τη ζωή τους σκαρφαλώνοντας στο λάθος βουνό? Οι διαστάσεις είναι αυτές που έκαναν τους ανθρώπους να σταματήσουν να γελούν. Το σχήμα στην πλαγιά έχει μήκος περίπου 175 μέτρα. Η Κιβωτός, σύμφωνα με τη Γένεση, είχε μήκος 300 πύχης. Ανάλογα με το πιο αρχαίο πύχη χρησιμοποιείται, αυτό μεταφράζεται σε μήκος μεταξύ 122 και 175 μέτρων. Η αντιστοίχηση είναι τόσο κοντά που οι πρώτοι ερευνητές που τη μέτρησαν κάθισαν στο έδαφος και κοίταξαν τις μεζούρες τους για πολλή ώρα πριν πούν οτιδήποτε. Πήγαν σπίτι με τους αριθμούς στα σημειωματάριά τους και χωρίς ιδέα τι να τους κάνουν. Η τουρκική κυβέρνηση το πήρε αρκετά σοβαρά ώστε να στείλει μια ομάδα το 1960. Η ομάδα επέστρεψε με μετρήσεις που κανείς εκείνη την εποχή δεν μπορούσε να ερμηνεύσει σωστά. Υπέβαλαν μια έκθεση. Έφυγαν. Και για σχεδόν μισό αιώνα το βουνό κρατούσε τι βρισκόταν από κάτω για τον εαυτό του. Να παρέχει στους αρχαιολόγους τις λεπτομέρειες που χρειάζονται για να σχεδιάσουν και στη συνέχεια να είναι σε θέση να κάνουν αυτή την επεμβατική ανασκαφή. Μέχρι που κάποιος έφερε επιτέλους το σωστό μηχάνημα. Τι βρήκε το ραντάρ? Να τι πρέπει να καταλάβετε για το ραντάρ διείσδυσης εδάφους. Δεν σας λέει απλώς ότι κάτι είναι θαμμένο. Σας λέει το σχήμα του, την πυκνότητά του, την στρωματοποίησή του. Σκίζει τη γη σε τομές και διαβάζει την διατομή σαν σελίδα περιοδικού. Η τρισδιάστατη απεικόνηση του υποβάθρου ενώνει αυτές τις φέτες σε μια εικόνα. Όταν η νέα ομάδα έφερε αυτόν τον εξοπλισμό στον σχηματισμό Ντουρούπινάρ και τον ενεργοποίησε, τα δεδομένα άρχισαν να επιστρέφουν σε δευτερόλεπτα. Και τα δεδομένα δεν έμοιαζαν με χώμα, έμοιαζαν με αρχιτεκτονική. Οι σαρώσεις έδειξαν μακριές παράλληλες γραμμές που διατρέχουν το μήκος του σχηματισμού. Έδειχναν ορθές γωνίες, το είδος που η φύση σχεδόν ποτέ δεν παράγει από μόνη της. Έδειχναν κάτι που έμοιαζε με οριζόντια δάπεδα στιβαγμένα το ένα πάνω στο άλλο, με κάθετους τοίχους που χωρίζουν το εσωτερικό σε διακριτούς χώρους, διαμερίσματα. Η λέξη που συνέχισαν να χρησιμοποιούν οι ερευνητές στις ηχογραφήσεις ήταν διαμερίσματα. Το εσωτερικό του σχήματος ήταν χωρισμένο σε δωμάτια. Τώρα, ιδού το μέρος που θα πρέπει να σας σταματήσει. Η Γένεση περιγράφει τον Νόε να του ζητηθεί να κατασκευάσει την Κιβωτό με 3 καταστρώματα. Κάτω, μεσαίο, άνω, και να φτιάξει δωμάτια μέσα σε αυτήν, όχι έναν θάλαμο, ούτε ένα ανοιχτό αμπάρι, δωμάτια. Οι σαρώσεις που εξήχθησαν από αυτό το βουνό ταιριάζουν με την περιγραφή με μία ακρίβεια για την οποία κανείς στην ομάδα δεν ήταν προετοιμασμένος. Και πάρτε αυτό. Αυτό ήταν ακριβώς τι μπορούσαν να δουν από την επιφάνεια. Το ραντάρ τους έλεγε ότι η δομή ήταν εκεί. Δεν τους έλεγε τι υπήρχε μέσα στα δωμάτια.
Για να το ανακαλύψουν αυτό, θα έπρεπε να ανοίξουν μια τρύπα στο βουνό. Άρχισαν να σχεδιάζουν τις θέσεις γεώτρησης εκείνο το βράδυ. Η πλημμύρα δεν είναι μια μονοδιάστατη ιστορία. Πριν σας πω τι προέκυψε από αυτές τις γεωτρήσεις, πρέπει να καταλάβετε γιατί αυτό έχει σημασία. Γιατί δεν είναι απλώς ένα ακόμη αρχαιολογικό podcast, επειδή η ιστορία πίσω από αυτόν τον ιστότοπο δεν περιέχεται σε μία μόνο παράδοση. Η αφήγηση του κατακλυσμού δεν είναι εβραϊκή επινόηση. Δεν είναι χριστιανική επινόηση. Είναι παντού. Σχεδόν 200 ξεχωριστοί πολιτισμοί, διάσπαρτοι σε κάθε κατοικημένη ήπειρο, διατηρούν μία εκδοχή του ίδιου γεγονότος, έναν μεγάλο κατακλυσμό, μία δίκαιη οικογένεια, ένα σκάφος, ζώα, μία νέα αρχή. Οι Βαβυλώνοι το κατέγραψαν σε πύληνες πινακίδες χιλιάδες χρόνια πριν η γένεση γραφτεί σε περγαμηνή. Η αφήγησή τους περιγράφει έναν άνδρα ονόματι Ουτναπιστήμ, ο οποίος κατασκεύασε μια τεράστια βάρκα για να επιβιώσει από έναν θεϊκό κατακλυσμό. Και οι διαστάσεις και οι οδηγίες είναι τρομακτικά κοντά στη βιβλική εκδοχή. Το Βρετανικό Μουσείο φυλάσσει μια πινακίδα που περιγράφει μια κυκλική κιβωτό κατασκευασμένη από καλάμια και άσφαλτο, πλήρης με ακριβείς μηχανικές μετρήσεις. Μια ιστορία που υπόθηκε γύρω από τα τζάκια, άλλαξε, μεταμορφώθηκε και έγινε διαφορετική μύθη σε διαφορετικούς πολιτισμούς. Όταν οι ερευνητές κατασκεύασαν ένα αντίγραφο σε κλίμακα με βάση αυτές τις μετρήσεις, το πράγμα στην πραγματικότητα επέπλεε. Οι αρχαίοι δεν έλεγαν απλώς ιστορίες. Διατήρησαν τις κατασκευαστικές λεπτομέρειες. Η Ινδουιστική παράδοση θέλει τον Μάνου να προειδοποιείται από ένα ψάρι, να χτίζει μια βάρκα για να ξεφύγει από τον κατακλυσμό. Οι Έλληνες είχαν τον Δευκαλίωνα, οι Μάγια, οι Αζδέκοι, οι Χαβανέζοι, οι ηθαγενείς πολιτισμοί της Αυστραλίας, τα ηθαγενή έθνη του βορειοδυτικού ειρηνικού. Όλοι τους. Οι λεπτομέρειες αλλάζουν, τα ονόματα αλλάζουν, το σκάφος αλλάζει σχήμα, αλλά η βασική μνήμη είναι η ίδια. Ο κόσμος καταστράφηκε από το νερό. Μια χούφτα άνθρωποι επέζησαν. Και το σκάφος που τους μετέφερε κατέληξε κάπου στην ακτή ενός βουνού όταν τα νερά τελικά υποχώρησαν. Μπορείτε να απορρίψετε την ιστορία του κατακλυσμού ενός πολιτισμού ως μύθο. Μπορείτε να απορρίψετε 2. Μπορείτε πιθανώς να απορρίψετε 10. Γίνεται όλο και πιο δύσκολο να απορρίψεις 200 από αυτά που συγκλίνουν στο ίδιο γεγονός. Όλα γραμμένα από άτομα που δεν είχαν καμία επαφή μεταξύ τους. Κάτι συνέβη. Και ακούστε, αν θέλετε να είστε στην αίθουσα όταν η ομάδα θα δημοσιεύσει τι βγάζει από αυτό το βουνό, πατήστε εγγραφή και πατήστε το κουδούνι τώρα. Η επόμενη ενημέρωση θα φτάσει γρήγορα και δεν θέλετε να την ακούσετε από δεύτερο χέρι. Γιατί αν η ιστορία για την πλημμύρα είναι σωστή, τότε είναι σωστή και για το πού σταμάτησε το πλοίο. Δηλαδή ακριβώς εκεί που είναι παρκαρισμένο το φορτηγό ραντάρ. Και αυτό που βρήκε το φορτηγό στο χώμα είναι αυτό που πρέπει να συζητήσουμε στη συνέχεια. Το έδαφος δεν τέριαζε. Αν το ραντάρ ήταν η πρώτη ρογμή στον τοίχο, η χημεία του εδάφους ήταν αυτή που έριξε τον τοίχο. Η ομάδα έκανε αυτό που θα έκανε οποιοσδήποτε προσεκτικός ερευνητής. Έλαβαν δείγματα από το εσωτερικό των ορίων του σχηματισμού. Έλαβαν δείγματα από τις πλαγιές γύρω από αυτόν. Έλεγξαν τη χημεία δίπλα-δίπλα, περιμένοντας να μην δουν τίποτα ουσιαστικό. 2 κομμάτια χώματος στο ίδιο βουνό θα έπρεπε να φαίνονται σχεδόν πανομοιότυπα. Έτσι λειτουργεί το χώμα. Το έδαφος μέσα στον σχηματισμό δεν ήταν το ίδιο. Η περιεκτικότητα σε οργανικό άνθρακα ήταν αυξημένη. Υπήρχε περισσότερο αποσυντεθειμένο φυτικό και ζωικό υλικό εκεί μέσα από τι θα μπορούσε να εξηγήσει το περιβάλλον έδαφος. Το ορυκτό προφίλ ήταν αλλοιωμένο, με οξύδια του σιδήρου και μεταλλικά ίχνη να εμφανίζονται σε συγκεντρώσεις που δεν τέριαζαν με το βραχώδες υπόστρωμα. Ακόμη και η βλάστηση που φύτρωνε στην κορυφή του σχηματισμού συμπεριφέρθηκε διαφορετικά. Το γρασίδι είχε ένα ελαφρώς διαφορετικό χρώμα. Μεγάλωνε με ελαφρώς διαφορετικούς ρυθμούς. Είναι το είδος της ανεπαίσθητης ανομαλίας που εντοπίζεις μόνο αν το ψάχνεις. Και σου λέει ότι κάτι κάτω από την επιφάνεια αλλάζει τη χημεία του εδάφους από πάνω του. Μείνετε μαζί μου. Το ξύλο, όταν του δοθεί αρκετός χρόνος, αποσυντίθεται σε μια συγκεκριμένη υπογραφή στο έδαφος. Απελευθερώνει άνθρακα πίσω στο χώμα από πάνω του. Αλλάζει τον τρόπο με τον οποίο αποστραγγίζεται το νερό. Αλλάζει ποια φυτά μπορούν να αναπτυχθούν εκεί.
Οι μετρήσεις που έβγαλε η ομάδα από το χώμα στον σχηματισμό μας είναι συμβατές, με μια τεράστια οργανική δομή που αποσυντέθηκε στη θέση της σε πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Δεν είναι απόδειξη, όχι ακόμα, αλλά συνεπή. Τα δεδομένα είναι σύμφωνα με την υπόθεση. Θα είχε ένα οδοντοτό ακανόνιστο σχήμα ή ένα συνονθήλευμα από μικρούς βράχους και βράχους σε μια ροή λάσπης. Και η υπόθεση είναι αυτή που κανείς δεν ήθελε να κρατήσει. Εδώ είναι που τα πράγματα χειροτερεύουν. Η ομάδα βρήκε θύλακες αυτού που προσωρινά αποκαλούν απολιθωμένο υλικό σε πολλά σημεία κατά μήκος της περιμέτρου. Υλικό που δεν ταιριάζει με το ηφαιστειακό πέτρωμα που αποτελεί το υπόλοιπο βουνό. Πήραν δείγματα. Τα έστειλαν σε ένα εργαστήριο. Ένας από τους τεχνικούς που χειρίστηκαν τα δείγματα τηλεφώνησε σε έναν φίλο στο σπίτι εκείνο το βράδυ και είπε κάτι που δεν έπρεπε να πει. Είπε ότι όποιο κι αν ήταν το υλικό, ξεκίνησε ως κάτι που μεγάλωνε. Είπε ότι είχε σταματήσει να κοιμάται. Ζήτησε από τον φίλο του να μην το επαναλάβει. Το επόμενο πρωί, τα δείγματα ήταν κλειδωμένα σε διαφορετικό ντουλάπι και ο τεχνικός δεν απαντούσε στις κλήσεις. Τις πέτρες, κανείς δεν μπορεί να εξηγήσει. Πριν φτάσω σε αυτό που είδε η κάμερα μέσα στην κατασκευή, πρέπει να καταλάβετε τι κρύβεται στο έδαφος γύρω της, επειδή η τοποθεσία δεν τελειώνει στο σχήμα της βάρκας. Λίγα μίλια κάτω στην κοιλάδα, στο ανοιχτό χώμα έξω από ένα χωριό που ονομάζεται Καζάν, υπάρχουν πέτρες τεράστιες. Έχουν περίπου το ύψος ενός διόροφου κτηρίου. Είναι σκαλισμένες από βασάλτη, ζυγίζουν πολλούς τόνους η καθεμία και έχουν τρύπες ανοιχτές κοντά στην κορυφή. Όχι μικρές τρύπες, αλλά μεγάλες. Αρκετά μεγάλες για να περάσει ένα βαρύ σχοινί μέσα από αυτές. Στέκονται όρθιες στο χώμα, μόνες τους, μίλια μακριά από οποιοδήποτε λατομείο που θα μπορούσε να τις είχε παράγει σε μια περιοχή χωρίς καταγεγραμμένο αρχαίο πολιτισμό, αρκετά προηγμένο για να τις μετακινήσει. Η τοπική ονομασία για αυτές τις πέτρες, που μεταδόθηκε από τότε που θυμάται κανείς, είναι πέτρες αγκύρωσης. Οι άνθρωποι που ζουν στην κοιλάδα έλεγαν πάντα ότι τις έσερναν πίσω από την Κιβωτό για να τη βαραίνουν και να την κρατούν σταθερή όταν το νερό φουσκώνει. Αρκετές από αυτές έχουν σταυρούς σκαλισμένους στα πρόσωπά τους, αλλά τα σκαλίσματα χρονολογούνται στην πρώιμη χριστιανική περίοδο. Οι ίδιες οι πέτρες είναι πολύ παλαιότερες. Κανείς δεν ξέρει ποιος τις έφτιαξε. Κανείς δεν ξέρει πώς μετακινήθηκαν και κανείς δεν έχει προσφέρει ποτέ μια αξιόπιστη εναλλακτική εξήγηση για το γιατί αυτές οι συγκεκριμένες πέτρες με αυτές τις συγκεκριμένες τρύπες βρίσκονται σε αυτήν τη συγκεκριμένη κοιλάδα. Το ερώτημα είναι, τι κάνουν στην οροσειρά του όρους Αραράτ σε αυτό το μέρος της νοτιοανατολικής Τουρκίας, σε ευθεία γραμμή που δείχνει προς μια κορυφογραμμή σε σχήμα βάρκας στην από πάνω πλαγιά. Και όποιος τα έβαλε εκεί δεν επιστρέφει για να απαντήσει σε ερωτήσεις. Ο άνθρωπος που αποκαλούσαν αρχαιολόγο του Θεού πολύ πριν από τις σύγχρονες σαρώσεις, πριν φτάσουν τα ραντάρ. Υπήρχε ένας άνθρωπος που κοίταζε επίμονα αυτό το σημείο και αρνούνταν να φύγει. Το όνομά του ήταν Ρον Γκουάιατ. Ήταν ένας νοσοκόμος αναισθησιολόγος από το Τενεσί, χωρίς αρχαιολογική εκπαίδευση, χωρίς ακαδημαϊκή υποστήριξη και χωρίς υπομονή για τους ανθρώπους που του έλεγαν ότι κυνηγούσε ένα φάντασμα. Είδε τη φωτογραφία σε ένα περιοδικό το 1977. Η ίδια αεροφωτογραφία που κυκλοφορούσε σιωπηλά από τότε που την δημοσίευσε για πρώτη φορά ο Ιλχάν Ντουρουπινάρ. Οι περισσότεροι το κοίταξαν και γύρισαν σελίδα. Ο Γουάιατ το κοίταξε και πήρε μια απόφαση που του κατέκλυσε τα επόμενα 22 χρόνια της ζωής του. Άρχισε να πετάει για την Τουρκία. Άρχισε να περπατάει στην κορυφογραμμή. Άρχισε να φέρνει δείγματα, θραύσματα από αυτό που πίστευε ότι ήταν απολιθωμένο ξύλο, κομμάτια μετάλλου που ισχυριζόταν ότι ήταν διαβρωμένα συνδετικά στοιχεία, φωτογραφίες από αυτό που επέμενε ότι ήταν νευρώσεις ενός ξύλινου κήτους που προεξήχαν μέσα στο χώμα. Βρήκε σχηματισμούς που έμοιαζαν με νευρώσεις, συμμετρικά διατεταγμένους και στις δύο πλευρές του σχήματος, ακριβώς εκεί που θα τους είχε το κήτος ενός πλοίου. Ήταν θορυβώδης γι' αυτό. Έδινε διαλέξεις. Πουλούσε βιβλία. Οι υποστηρικτές του τον αποκαλούσαν αρχαιολόγο του Θεού. Οι επικριτές του τον χαρακτήρισαν λιγότερο ευγενικό. Ο κυρίαρχος ακαδημαϊκός κόσμος τον απέρριψε σχεδόν εντελώς. Και για 30 χρόνια το όνομά του αποτελεί αντικείμενο συζήτησης στους αρχαιολογικούς κύκλους. Πέθανε το 1999, εξακολουθώντας να επιμένει ότι είχε δίκιο. Ιδού το άβολο κομμάτι. Οι σύγχρονες σαρώσεις του σχηματισμού, που διεξήχθησαν από εκπαιδευμένους ερευνητές με κατάλληλο εξοπλισμό, δεν έρχονται σε αντίθεση με τον βασικό ισχυρισμό του Ρον Γουάιατ σχετικά με το σχήμα. Επιβεβαιώνουν κομμάτια του. Οι διαστάσεις με τις οποίες είχε αιμονή είναι πραγματικές. Η εσωτερική δομή που περιέγραψε εμφανίζεται στο ραντάρ. Οι μεταλλικές ανομαλίες που επέμενε ότι ήταν διαβρωμένα συνδετικά στοιχεία εμφανίζονται στην ανάλυση του εδάφους. Ο άνθρωπος μπορεί να έχει υπερβεί θεαματικά τις προσδοκίες σε άλλους ισχυρισμούς στη ζωή του, αλλά σε αυτό το ένα σημείο, σε αυτό το ένα σχήμα, τα δεδομένα δεν τον γελούν πλέον.
Τα δεδομένα τώρα θέτουν το ίδιο ερώτημα που έθετε και αυτός. Και οι άνθρωποι που τον κορόιδευαν είναι αυτοί που πρέπει να το απαντήσουν. Όταν μπήκαν οι κάμερες, η γεώτρηση ήταν το κομμάτι που κανείς δεν είχε κάνει σωστά πριν. Οι προηγούμενοι ερευνητές πήραν δείγματα επιφάνειας, πίεσαν όργανα στο χώμα, περπάτησαν στην περίμετρο με ανιχνευτές μετάλλων. Κανείς δεν είχε ανοίξει τρύπα στον σχηματισμό και δεν είχε σπρώξει μια κάμερα μέσα σε αυτόν. Η τωρινή ομάδα το έκανε. Διάλεξαν προσεκτικά τις τοποθεσίες, καθοδηγούμενοι από τους χάρτες ραντάρ, στόχευσαν τις γεωτρήσεις στα σημεία όπου οι εσωτερικές σαρώσεις έδειξαν τις ισχυρότερες δομικές ανομαλίες. Τα τρυπάνια αναδύθηκαν επικαλυμμένα με ένα υπόλοιμα που δεν τέριαζε με τον περιβάλλοντα βράχο. Τι κι αν υπήρχε εκεί κάτω δεν ήταν μέρος του βουνού. Στη συνέχεια έστειλαν τις κάμερες προς τα κάτω. Εξειδικευμένα τηλεσκόπια με φώτα και φακούς υψηλής ανάλυσης σχεδιασμένα να περνούν μέσα από στενά ανοίγματα και να μεταδίδουν πίσω σε οθόνες στην επιφάνεια. Οι πρώτες ροές ήταν σκοτεινές, μόνο σκιά και σκόνη. Η ομάδα ρύθμισε τα φώτα, ρύθμισε την εστίαση και η εικόνα επιλύθηκε. Αυτό που εμφανιζόταν στην οθόνη ήταν η δομή, τα τυχώματα ενός θαλάμου χωρισμένα από κάτι που έμοιαζε με χώρισμα. Η γεωμετρία μιας γωνίας όπου δύο επιφάνειες συναντιόνταν σε σχεδόν ορθή γωνία. Η υφή των τοίχων ήταν λανθασμένη για ακατέργαστη πέτρα, σχεδόν στρωματοποιημένη, σχεδόν κοκκώδης, σαν υλικό που είχε συμπιεστεί και απολιθωθεί με την πάροδο του χρόνου. Μπορούσες να δεις αμυδρά κάτι που έμοιαζε με τις μακριές παράλληλες γραμμές ενός μοτίβου κόκκον που διατρέχει οριζόντια την επιφάνεια. Το είδος του μοτίβου που αφήνει πίσω του το ξύλο όταν έχει θαυτεί για χιλιάδες χρόνια και σιγά σιγά μετατρέπεται σε πέτρα. Οι κάμερες κινήθηκαν πιο βαθιά. Σε βάθος περίπου 14 βαθμών, ο φακός κατέγραψε κάτι για το οποίο κανείς στη σκηνή δεν ήταν έτοιμος. Μια σειρά από σκοτεινά ανοίγματα έκοβε τον τοίχο σε τακτά χρονικά διαστήματα. Ομοιόμορφα τοποθετημένα, περίπου το ίδιο μέγεθος το καθένα. Κάθε ένα οδηγούσε σε έναν άλλο σκοτεινό χώρο πίσω του. Όχι τρύπες διάβρωσης, ούτε τσέπες αερίου. Ανοίγματα, πόρτες. Ο φακός κινούνταν αργά πάνω τους και μπορούσες να ακούσεις την αναπνοή στο ηχητικό κομμάτι να αλλάζει. Το ενδοσκόπιο συνέχισε να λειτουργεί. Στα 4 μέτρα, η κάμερα κατέγραψε την άκρη ενός πράγματος που έμοιαζε με οριζόντια δέσμη που διέσχιζε την οροφή του θαλάμου. Σκοτεινό και επενδεδημένο με την ίδια υφή συμπιεσμένων κόκκων. Ο φακός αιωρούνταν πάνω του. Το σχήμα ήταν πολύ ίσιο για να είναι φυσικό και πολύ μακρύ για να είναι ορυκτή φλέβα. Τι κι αν ήταν. Είχε τοποθετηθεί εκεί από κάτι πριν από πολύ καιρό. Ο γεωλόγος στη σκηνή, αυτός που δεν κοιμόταν, έσκυψε μπροστά μέχρι που το μέτωπό του σχεδόν άγγιξε την οθόνη. Η ερευνήτρια δίπλα του, αυτή που είχε περάσει τους τελευταίους 6 μήνες, λέγοντας στους δημοσιογράφους ότι είχε έρθει για να καταρρύψει την υπόθεση, είπε μια πρόταση δυνατά. Είπε τις λέξεις αναμφισβήτητα κατασκευασμένες. Έπειτα κοίταξε τον γεωλόγο. Έπειτα κοίταξε ξανά την οθόνη. Κανείς άλλος στη σκηνή δεν μίλησε. Δεν δημοσίευσαν ολόκληρο το υλικό. Δεν το έχουν δημοσιεύσει ακόμα. Αυτό που έχουν πει δημόσια είναι προσεκτικά μετρημένο. Λένε ότι οι μετρήσεις είναι ασυνήθιστες. Λένε ότι απαιτούνται περαιτέρω γεωτρήσεις. Δεν έχουν πει υπό καμία επίσημη ιδιότητα τις λέξεις «κυβωτός του Νόε». Αλλά ο γεωλόγος είπε σε ένα συνεργείο ντοκιμαντέρ στο παρασκήνιο ότι δεν είχε κοιμηθεί σωστά εδώ και εβδομάδες. Και όταν τον ρώτησαν γιατί, δεν έδωσε περισσότερες λεπτομέρειες. Απλώς κοίταξε το πάτωμα. Το εσωτερικό αυτής της κατασκευής, σύμφωνα με τα λεγόμενά του, έμοιαζε με ένα μέρος που προοριζόταν να περιέχει πράγματα που δεν έπρεπε να κρατιούνται. Και οι κάμερες είναι ακόμα εκεί κάτω, πηγαίνοντας βαθύτερα. Γιατί η τοποθεσία έμεινε σιωπηλή. Ο σχηματισμός Ντουρούπιναρ έχει μια παράξενη ιστορία. Εντοπίστηκε το 1959 από τον ίδιο τον Ιλχάν Ντουρουπινάρ, φωτογραφήθηκε, αναφέρθηκε. Η τουρκική κυβέρνηση έστειλε μια ομάδα. Η ομάδα υπέβαλε ένα ευγενικό συμπέρασμα σχετικά με τις ροές λάσπης και τα στρώματα λάβας. Το θέμα έκλεισε επίσημα, εκτός από το ότι δεν έκλεισε ποτέ πραγματικά. Οι αποστολές του Γουάια το άνοιξαν ξανά. Ανεξάρτητοι ερευνητές ήρθαν και πέρασαν από εκεί τις δεκαετίες του 1980 και του 1990. Η τουρκική κυβέρνηση το 1987 όρισε την περιοχή ως εθνικό πάρκο αφιερωμένο στην Κιβωτό του Νόε. Όχι επειδή είχε επιβεβαιώσει την ταυτοποίηση, αλλά επειδή αναγνώρισε το πολιτιστικό βάρος του χώρου. Κατασκευάστηκε ένα κέντρο επισκεπτών. Τοποθετήθηκαν μερικές ερμηνευτικές πινακίδες. Και μετά όλα σιώπησαν ξανά. Ο λόγος της σιωπής είναι πολιτικός. Η περιοχή βρίσκεται κοντά σε ευαίσθητα σύνορα. Η πρόσβαση απαιτεί άδειες. Οι άδειες απαιτούν σχέσεις. Για μεγάλα διαστήματα των τελευταίων 40 ετών, αυτές οι σχέσεις δεν υπήρχαν. Οι ξένοι ερευνητές απορρίφθηκαν. Ο εξοπλισμός κατασχέθηκε. Σφοδράθηκε. Η χρηματοδότηση σταμάτησε. Κάτι άλλαξε τα τελευταία χρόνια. Η τωρινή ομάδα απέκτησε πρόσβαση. Η τωρινή ομάδα έφερε τον εξοπλισμό.
Η τωρινή ομάδα λαμβάνει δεδομένα. Το γιατί τώρα, μετά από δεκαετίες παρεμπόδισης, δεν είναι απολύτως σαφές. Και οι λίγοι άνθρωποι που θα μπορούσαν να το εξηγήσουν δεν είναι αυτοί που κάνουν τις συνεντεύξεις. Αυτό που η ομάδα δεν θα δημοσιοποιήσει. Οι δηλώσεις του έργου ήταν προσεκτικές, σχεδόν υπερβολικά προσεκτικές. Η διατύπωση στα δελτία τύπου είναι το είδος της γλώσσας που χρησιμοποιούν οι επιστήμονες όταν γνωρίζουν ότι έχουν κάτι εκρηκτικό και προσπαθούν να μην είναι αυτοί που θα το πυροδοτήσουν. Χρησιμοποιούν λέξεις όπως συνεπές, όπως υπονοούμενο, όπως δικαιολογεί περαιτέρω έρευνα. Δεν χρησιμοποιούν λέξεις όπως επιβεβαιωμένο. Σε κανένα σημείο, σε κανένα επίσημο δελτίο τύπου δεν έχουν αναφέρει την Κιβωτό του Νόε. Αλλά τα εμπλεκόμενα άτομα μιλούν ανεπίσημα. Μιλούν με παραγωγούς ντοκιμαντέρ σε μπαρ ξενοδοχείων. Μιλούν με συναδέλφους σε συνέδρια όταν οι μαγνητόφωνες είναι απενεργοποιημένες. Μιλούν με μέλη της οικογένειας στο τραπέζι της κουζίνας στις 2:00 τα ξημερώματα. Και η εικόνα που προκύπτει από αυτές τις πιο ήσυχες συζητήσεις δεν είναι καθόλου προσεκτική. Η ερευνήτρια που είπε αναμφισβήτητα ότι κατασκευάστηκε στη σκηνή έχει σταματήσει εντελώς να δίνει συνεντεύξεις. Το ίδρυμά της δεν έχει ανακοινώσει το γιατί. Οι συνάδελφοί της δεν θα πουν πού βρίσκεται. Ο γεωλόγος που δεν κοιμόταν φέρεται να ζήτησε να του αλλάξουν θέση. 2 μέλη της αρχικής ομάδας έρευνας έχουν αποχωρήσει από το έργο. Κανείς στο επικεφαλής ίδρυμα δεν θα επιβεβαιώσει ή θα διαψεύσει. Οι άνθρωποι που γνώριζαν τις απαντήσεις επιλέγουν ένας προς έναν να σταματήσουν να είναι οι άνθρωποι που απαντούν σε ερωτήσεις. Και υπάρχει μια ακόμη λεπτομέρεια. Όσο πιο βαθιά έχουν πάει οι κάμερες, τόσο περισσότερο η ομάδα έχει σταματήσει να περιγράφει αυτό που βλέπει με τεχνικούς όρους. Έχουν αρχίσει να χρησιμοποιούν λέξεις που ανήκουν σε ένα εντελώς διαφορετικό λεξιλόγιο. Έχουν περιγράψει το εσωτερικό ως απόκοσμο, ως λάθος, σαν να δίνουν την αίσθηση ενός χώρου που προοριζόταν να περιέχει πράγματα που δεν έπρεπε να κρατιούνται. Τι υπάρχει εκεί μέσα? Τι κι αν είναι στην πραγματικότητα δεν είναι απλώς ασυνήθιστο. Είναι, σύμφωνα με τα λόγια ενός από αυτούς, χειρότερο από τι νόμιζαν. Και κάθε εβδομάδα η κάμερα πηγαίνει λίγο πιο βαθιά. Τι ακολουθεί? Η επόμενη φάση των εργασιών έχει ήδη προγραμματιστεί. Μεγαλύτερες γεωτρήσεις, καλύτερες κάμερες, άμεση δειγματοληψία των εσωτερικών επιφανειών για χρονολόγηση με άνθρακα. Εάν επιτραπεί στην ομάδα να προχωρήσει και αν η πολιτική κατάσταση διατηρηθεί, οι επόμενοι 12 έως 18 μήνες θα μπορούσαν να οδηγήσουν στην πιο σημαντική αρχαιολογική ανακοίνωση του αιώνα. Αυτό που γνωρίζουμε είναι το εξής. Ο σχηματισμός είναι πραγματικός. Τα 515 πόδια μήκους είναι πραγματικά. Η αντιστοιχία με τους 300 π.χ. στη γένεση είναι πραγματική. Το ραντάρ δείχνει εσωτερική δομή που η φύση δεν έχει κανέναν προφανή μηχανισμό για να παράγει. Το έδαφος δείχνει χημεία που ταιριάζει σε μια αποσυντηθέμενη οργανική μάζα. Οι βασάλτινες άγκυρες στην κοιλάδα από κάτω δεν μπορούν να εξηγηθούν. Οι ντόπιοι που δείχνουν προς αυτήν την κορυφογραμμή για όσο καιρό μπορεί κανείς να θυμηθεί και λένε ότι αυτό είναι το πλοίο δεν έχουν αλλάξει την ιστορία τους εδώ και 5.000 χρόνια. Και η ομάδα που μόλις τοποθέτησε μια κάμερα μέσα σε αυτήν έχει σιωπήσει. Σκεφτείτε τι σημαίνει στην πραγματικότητα αυτή η σιωπή. Ερευνητές που πριν από 6 μήνες έκαναν ουρά για να μιλήσουν με συνεργεία ντοκιμαντέρ. Τώρα αρνούνται να απαντήσουν στις κλήσεις. Ένα ίδρυμα που εξέδιδε εβδομαδιαίες ενημερώσεις τύπου έχει σταματήσει να τις εκδίδει. Το υλικό από το βαθύτερο σημείο της γεώτρησης δεν έχει δημοσιοποιηθεί. Τα απολιθωμένα δείγματα βρίσκονται σε ένα κλειδωμένο ντουλάπι σε ένα εργαστήριο που κανείς δεν κατονομάζει. Ο γεωλόγος δεν κοιμάται. Η ερευνήτρια έχει εξαφανιστεί από το κύκλωμα των συνεδρίων. Και ο καθένας από αυτούς έχει δει κάτι που, σύμφωνα με όλα τα διαθέσιμα στοιχεία, δεν ήταν προετοιμασμένος να δει. Κάπου στην πλαγιά του όρου Στενταρίκ, σε μια σκηνή από καμβά σε ένα κρύο βουνό, υπάρχει μια οθόνη που εξακολουθεί να δείχνει ζωντανή μετάδοση από μια κάμερα που εξακολουθεί να εμβαθύνει σε κάτι που, σύμφωνα με κάθε νόμο της γεωλογίας και της ιστορίας, δεν θα έπρεπε να βρίσκεται εκεί. Τα διαμερίσματα συνεχίζουν να λειτουργούν. Οι πόρτες συνεχίζουν να λειτουργούν. Το μοτίβο των ινών στους τοίχους συνεχίζει να λειτουργεί. Τι κι αν περνάει η κάμερα. Η ομάδα δεν έχει φτάσει ακόμα στο τέλος του. Τι κι αν υπάρχει σε αυτά τα δωμάτια. Περίμενε στο σκοτάδι για πολύ καιρό. 5.000 χρόνια. Με την πιο γενναιόδορη ανάγνωση του κειμένου. Περισσότερο από μερικούς. Περίμενε μέσα από αυτοκρατορίες που ανέκαμψαν και κατέρευσαν χωρίς ποτέ να γνωρίζουν ότι ήταν εκεί. Περίμενε ενώ οι άνθρωποι στην κοιλάδα από κάτω έδειχναν την πλαγιά και το αποκαλούσαν πλοίο και τους κορόιδευαν. Και τώρα υπάρχει μια κάμερα μέσα σε αυτήν και οι άνθρωποι που παρακολουθούσαν την κάμερα έχουν σταματήσει να μιλάνε μεταξύ τους. Η επόμενη ενημέρωση από μέσα από αυτό το βουνό δεν έρχεται του χρόνου. Γράψτε μία λέξη στα σχόλια. Πιστός ή σκεπτικιστής. Και πείτε μου ποια από τις δύο σας αρέσει αφού το παρακολουθήσετε. Πατήστε το κουμπί μου αρέσει, ώστε ο αλγόριθμος να το προωθήσει σε περισσότερους ανθρώπους που αξίζουν να το δουν.